Come on!
Άιντε τρένο! Καταρχάς θέλω να ευχηθώ καλή χρονιά και χρόνια πολλά σε όλους και σε όλο τον κόσμο και ειδικά στον χώρο του ποδοσφαίρου, υγεία να έχουν όλοι οι παίκτες, έτσι. Από εκεί και πέρα για το παιχνίδι νομίζω ότι ξεκινήσαμε πολύ καλά. Είμαστε κυρίαρχοι στο πρώτο 30 λεπτό που και κάναμε τον γκολ. Δεν είχαμε καμιά απειλή από τον αντίπαλο εκτός από κάποια στημένα και άμα ήμασταν και πιο σίγουροι στην τελική μας προσπάθεια, πιστεύω ότι μπορούσαμε να κάνουμε και δεύτερο και τρίτο γκολ. Τώρα όσο αφορά το δεύτερο μήχρονο, είπαμε μέσα στα παιδιά ότι σαν να προηγούμαστε 1-0, να διαχειριστούμε το σκορ και άμα μπορούμε να κάνουμε και δεύτερο γκολ, να προσέχουμε γιατί ο αντίπαλος θα παίζει με γεμίσματα, όπως αυτό είδατε έγινε, και από κάποιες αδράνειες της άμυνάς μας φάγαμε τα δύο γκολ και μοιραία ήρθε το 2-1 υπέρ του αντιπάλου. Καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες για αυτό το πολύ ωραίο παιχνίδι που είδαμε σήμερα. Έγινε ένα πολύ μαχητικό παιχνίδι και από τις δύο ομάδες. Θεωρώ το αποτέλεσμα δίκαιο. Είχαμε περισσότερη ουσία, κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο. Θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή στα Μησιανά γίνεται πάλι μία μίνι ανανέωση. Υπήρχαν κάποιες μεταγραφές, αλλάξαμε πάλι την ομάδα γιατί υπήρχαν κάποια προβλήματα με κάποιους ποδοσφαιριστές οι οποίοι φύγανε. Έχουμε κατά βάση νεανική ομάδα και ο στόχος μας είναι να τερματίσουμε όσο το δυνατόν πιο ψηλά. Έτσι. Θέλω να δώσω και πάλι συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες, γιατί πραγματικά τέτοια παιχνίδια διαφημίζουν με το καβαλιώτικο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Επίσης, θέλω να διευκρινίσω και να το πω αυτό γιατί έχω κακοχαρακτηριστεί από μερικούς. Θέλω να δώσω θερμά συγχαρητήρια σε αυτόν τον απίστευτο διαιτητή, τον κύριο Μπάρκιολη. Θεωρώ ότι τέτοιες διαιτησίες πραγματικά είναι κόσμημα για το καβαλιώτικο ποδόσφαιρο.